μέσα την ομάδα πίεση της εκποίησης και επίσης να ευχαριστήσω όλους εσάς και όλους και όλες εσάς που ήρθατε σήμερα το βράδυ. Το φεστιβάλ ήδη έχει ξεκινήσει από την προηγούμενη Παρασκευή και έχει να παρουσιάσει επίσης μια σειρά performances, διαλέξεις, παράλληλα projects μέχρι και το επόμενο Σάββατο. Υπάρχει ήδη ένα πρόγραμμα στο Προθάλαμο. Θέλω να ευχηθώ σε όλους και σε όλες το φεστιβάλ και να σας ξαναευχαριστήσω και να ξαναευχαριστήσω το φεστιβάλ. And now in English, I would like to first of all thank the collective Poetry in the Time of Collapse for this great evening, and also everyone of you who is here with us today. This is already the sixth day of the festival. We have 3 to 4 days to go. There is already a program on the entrance. I think that's about it. I wish everybody a great festival, and I want to give the microphone to or the floor to Alexis Zaras, who's going to say a few more words about the collective of current state. Thanks again, and Alexis, the floor is yours, or the mic is yours. Thank you. Καλησπέρα σας φίλες και φίλοι, καλώς ήρθατε στο Φεστιβάλ Μπαρμπεκιού της Σχολής Καλών Τεχνών και στην παράσταση της ποίησης, την εποχή της εκποίησης. Σας ευχαριστούμε που θυσιάσατε το πρώτο ηλιοβασίλεμα του καλοκαιριού για την ποίηση στην εποχή της εκποίησης. Η ποίηση στην εποχή της εκποίησης είναι ομάδα ποιητών που πιστεύουν ότι η ποίηση δεν είναι μόνο προσωπική υπόθεση και αυτές οι μέρες είναι κάπως πιο σημαντικές για μας, γιατί πριν από 6 χρόνια, στις 30 Μαΐου τοποθετείται η έναρξη της ύπαρξης, της λειτουργίας της ομάδας μας, ταυτίζεται χρονικά με την είσοδο της χώρας στην επίβλεψη του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου. Δεν είναι τυχαίο φυσικά. Και ελπίζοντας ότι η εποχή της εκποίησης θα τελειώσει όσο το δυνατόν συντομότερα, αλλά θα την ακολουθήσει η εποχή της ποίησης, εμείς θα συνεχίσουμε και όσο πάει. Απόψε να παρακολουθήσετε μία αυτοσχεδιαστική παράσταση 16 ποιητών. Είναι μαζί μας η μουσική, ο Τάσος Τάβερης στη λύρα, ο Πάμπλος Σουφλής στα διάφορα σαξόφωνο, κλαρίνο και καμιά εικοσαριά άλλα όργανα. Ο Αντρέας Βατίστας, κιθάρα. Ο Θανάσης Κλασίνας, κιθάρα. Και κάποια άλλα έμφωτα. Και για πρώτη φορά είναι μαζί μας η παράσταση και ο Νίκος Τραχανάς και ο Δημήτρης Μαμής. Στο βίντεο, το βίντεο που θα παρακολουθήσετε θα είναι δημιουργία και είναι υπό την επίβλεψη του Νίκου και του Δημήτρη. Καλή διασκέδαση και ξεκινάμε με τη Μαρία Κόλια. Well, I will not be able to translate everything, but maybe following Alexis, I would like to thank you for sacrificing the first sunset of the summer to participate and experience the collective project Poetry in the Times of Collapse. It's a very interesting anniversary because
About the same time, in late May, the group, the collective was somehow came together a few years ago. And also it was in May where Greece came under the mandate of the International Monetary Fund. It's about time, or we hope it's about time, that we will not just think about poetry in times of collapse, but we will kind of overcome this regime of austerity and we'll just be able to experience poetry. Alexis, and I guess the whole collective would like to also thank the musicians who are here. Some of them, they are working for the collective already for some time. We have also some new participants, especially the video production was made especially for today's performance. Thank you very much again for coming and enjoy yourself. Thanks again. And the floor is for the first poet. Thank you.
μα φεύγουν δίχως να υπολογίζουν πια πως κάποτε ήταν γειτονιά. Γεννιόντουσαν πολλά παιδιά. Είχαμε και γιαζενιά. Και τα σκαμνάκια τα κοντά άκουγαν ακούραστα κουτσοβολιά και τραγούδια παλιά. Κλειστά παράθυρα στα πέναν σπίτι. Δεν πρόλαβε σε μπαρ τα παίρνα να λαχθεί. Κρύβει ιστορίες, πάθη, μίση. Μια άλλη, δυο αλήθεια της ζωής. Σπίτια νεκρά έχουν γίνει. Κανένας πια δεν τα αγαπά. Μα χρησιμοποιούν την ψυχή τους για να κερδίσουν λεφτά. Είναι τώρα η γειτονιά μου. Αυτή είναι τώρα η αυλή. Και περιμένω στη γωνία να φύγετε όλοι από εκεί. Να πάω κρυφά, να γονατίσω, να τις φιλήσω την πληγή. Σύρθηκα και δύσια στο στέρνο σου, πονηρό μου όνειρο. Άλυψα με λάσπη το εγώ μου κι άναψα φωτιά στο ύψος. Η κάμνα έτσουξε, τρέξαν δάκρυα. Δάκρυα που πότισα το λουλουδένιο βήμα σου. Οι γραμμές παράλληλες πέρασαν τις γραμμές του τρένου. Φταίς, ναι, φταίς για κάθε μπλε, φταίς για κάθε φτύσιμο στο φως. Ξεκουράσου και χόρεψε. Τα γυμνασμένα σας δάχτυλα.
περιοδικά γυαλίσματα. Έστεισαν το τέταρτο πέμπτο. Εκεί, κάτω αριστερά. Πρόσεχε τις λεγιασμένες λακκούβες. Έξυπνα κατάκοπες. Νέες, έτοιμες για ξεπουλήματα στο γερμένο σοφρονισμό. Μάταια στολίσματα, μαγεμένος ομφαλός, μαυρόμικος κόκκος σαλατιού. Ξεπληθείτε! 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 Και περάστε απέναντι! Τα μάθες, το αύριο συνελήφθη και κρατείται σε μυστική τοποθεσία. Ήτανε, λέει, αστάθμητος παράγοντας και οι αστάθμητοι παράγοντες απαγορεύονται. Ακόμη και το σήμερα θεωρείται ύποπτο. Γιατί μας θυμίζει πως υπάρχουμε και πως έχουμε ανάγκες. Και αυτό δεν μπορεί να τραβήξει μακριά. Τα πλήθη παρακολουθούν τις ειδήσεις. Ακίνητες φιγούρες μπροστά σε ακίνητες διαφημίσεις. Υποκείμενα του παραλογισμού της εξουσίας. Και είναι απορίας άξιων το πώς προκύπτει λογική μέσα από μια παράλογη διαδικασία. Το μέλλον είναι φιλέτο. Το γδέρνουν και το τεμαχίζουν. Το κρεμάνε σε τσιγκένια. Ο καθένας μπορεί να το αγοράσει, αρκεί να διαθέτει το απαιτούμενο ποσό. Η γη προχωράει με δεκανίκη και ήτανε βαριά απώλεια η κάθε νίκη. Τα επίχειρα είναι πρώτων πυλών των αδυνάτων και των δυνατών. Και καμιά πλευρά το τρόπαιο δεν θα κρατήσει. Κάθε βήμα από εδώ και μπρος μια τραγωδία που περιμένει στη γωνία της αντίστροφης μέτρησης αρπακτικό υποθαλπόμενο από το κενό που κουβαλάει η καρδιά μας. Όμως, το αύριο εμφανίστηκε ξανά
με φόρο προστιθέμενης αξίας. Και αφαιρούμενης αξιοπιστίας, περιπλέοντες το επίτευγμα εκαμβή. Δεν παρατηρήσαμε ότι το αύριο δεν είχε ούτε χέρια, ούτε πόδια. Κουφή και άλαλοι υποτιθέμενοι θεματοφύλακες ολοκληρώσανε την πραγματογνωμοσύνη τους. Επισφαλής ο χρόνος της ανάπτυξης, καλοθρεμένος ο ρυθμός, αποθεωμένη η ταχύτητα. Έκτακτη είδηση, το αύριο το σκάσε. Αλλά δεν γύρισε σε εμάς. Πήρε μια οποιαδήποτε κατεύθυνση και όπου το βγάλει. Ακούγονται πυροβολισμοί. Πιθανόν εντοπίστηκε από τις αρχές και θα προσαχθεί σε δίκη, σε ένα σκουπιδότοπο, σαν ραδιοϊσότοπο που εξετράπη της αποστολής του. Ενώ αμοιβότανε ανδρά να κάνει τα μάτια του στραβά κατόπιν υποδείξεως. Κατηγορείται ότι κινείται, ότι πετάει, ότι κολυμπάει, ότι ονειρεύεται. Και να πως αλλάζει ο κόσμος. Από αυτό το μπλε στα μάτια σου, όταν λέει την ανάγκη. Και δεν χρειάζεται το στόμα και τα χέρια και τα τάλαντα για να σωθούμε από την τρέλα. Και να πως πεινάμε στα αλήθεια, όταν το ψωμί είναι δικό μας. Και τα στάχια, οι τσουγκράνες και τα δρέπανα. Να πως πιάνουμε τη λάσπη, να μας καρευτούμε, να ζήσουμε για μία στιγμή όλοι οι καρνάβαλοι σαν άνθρωποι. Προς της ομορφιάς μας. Η ώρα που χάθηκε πίσω από τα βήματά μας, οι φάροι μας που σβήσανε. Κι όμως εμείς το ίδιο περιμένουμε, πως θα σωθούμε.
σκέφτεσαι. Είναι το φως πιο δυνατό εκεί που σε τυφλώνει. Βγάλε το μανδύα και τη μάσκα. Αγάπησέ με από μέσα. Κάνε τα βήματα να ηχούν δυνατά. Να ξέρω ότι έρχεσαι. Φύλλα με αρώματα να κοχλάσουν στο πρασμό, να σε φροντίσω όπως παλιά, να γιατρευτώ. Να φύγει, να φύγει η πίκρα από τα δόντια που ξεσκίζουνε, να ανοίξει διάφορα ο λαιμός. Να πω μία λέξη, μόνο μία λέξη. Κι ύστερα να στράψω, να στράψεις. Και να φωτίσουμε μαζί, να σου χορέψω μυστηριακά. Να εμφανίσω πέπλα κι ατμούς. Κι εσύ, εσύ. Όπως θα σε διόρθαμος κι απλώς σαν το νερό. Να λες για κοίτα, κοίτα κάτι φύγια ρε που βγήκαν στα μαλλιά μας. Μυρίζει εδώ μέσα θάλασσα απ' το πολύ το μπλε μας που είναι ένα χρώμα λυπηρό του πνεύματος ημανία και κρύο σαν τον θάνατο που ήρθε πριν τον δούμε. Όμως εμείς προφτάσαμε ξανά. Να βαδιθούμε ξανά, να βαδιθούμε. Μη φοβάσαι όταν σκέφτεσαι, είναι το φως πιο δυνατό. Αγάπησέ με από μέσα, μυρίζει εδώ μέσα. Γιατί λες ότι η Κυριακή είναι του Θεού.
εβδομάδα έχει αγρίμια. Γιατί λες ότι η χώρα αγαπάει τα παιδιά, όταν η γειτονιά έχει συντρίμια και κυρίως γιατί λες ότι όταν θα κρίσω τα πουλιά θα μου στέλνουν στα μάτια μου ότι μόνο τότε φυτρώνω στους ώμους μου. Όταν λες τις φυλακές τις υψώνουμε εμείς ενώ το μόνο που φοβάμαι αληθινά είναι μήπως γεννήσω τα δυσύρματα. Φαντάσου στις μέρες μας ένα λουλούδι ήταν ικανό να μας σκοτώσει για να μην ξεριζωθεί. Το πουλήσατε. Το δανείσατε. Με παίξατε στον τζόγο. Μόλις γεννιέμαι σας χρωστώ, φύτρα καταδικασμένη, προπατορική ποινή. Την ώρα της γένας μου είμαι ένοχος και πρέπει να πληρώσω. Ο χώρος του χωριού μου εκποιημένος, οι προθεσμίες πιέζουν, τα περιθώρια στενεύουν, ο χρόνος μου ανώνυμος, οι μέτοχοι ορίονται για αποδόσεις. Παλιά φορτώναν αμαρτίες, σήμερα χρέη. Ό,τι τότε δεν επιτρεπόταν, τώρα είναι αδύνατο. Μπήκα στο νόημα. Θα περάσουν γρήγορα τα άχαρα τούτα χρόνια και θα μπορώ πολίτης επιπόλυπτος να γίνω πολιτής κι εγώ της επόμενης γενιάς. Με χρέη ήρθα, όσο περισσότερο τα αυξάνω, τόσο πιο πολλά κερδίζω. Θέλω καταθέσεις, ομολογίες, πιστώσεις, άειλες αξίες, χρήμα, μέτρο όλων των ανθρώπων. Χωρίς αυτό, πώς θα τους αντιμετωπίσω. Ήδη έχω εξασφαλίσει κεντρικό αυτοματισμό λειτουργιών, συνεχή ενημέρωση για νέα προϊόντα, χημική ρύθμιση ισορροπιών και βρίσκομαι πάντα σε σύνδεση προσωπική με τον αόρατο δανειστή της ζωής. Σε γνωμονώ, τα πάντα σου χρωστώ, εσένα που αποφασίζεις τι θα υπάρξει, εσένα που μαθαίνεις τους ανθρώπους να ποντάρουν στην καταστροφή τους. Ποτέ δεν κέρδισαν ολοκληρωτικά, μα πάντα καταφέρνουν να καταστρέψουν τους επόμενους. Καθένας χαλασμένος και ο κόσμος πιο πολύ. Γιατί να αλλάξω εγώ ποντάρισμα, κι αν κάποια γενιά αρνηθεί να γεννηθεί, δεν έρθει εδώ τα χρέη της να πληρώσει, τίποτα δεν τελειώνει. Ο οριστικός θάνατος καταργήθηκε. Θα ξαναζεί ο καθένας πάλι, βελτιωμένος κλόνος και κληρονόμος του εαυτού του. Πάλι και πάλι και πάλι θα έρχεται να πληρώσει.
συγκεντρώνει των προηγούμενων ζώων και των επόμενων το προπατορικό χρέος. Ξεθύμενε, κλαις και βασανίζεσαι να ακολουθείς την τάση. Μην προβληματίζεσαι, μια ζωή είναι, θα περάσει. Περίμενε το Σάββατο, τις διακοπές, τη σύνταξη, τις δόσεις, άλλες κοινωνίες, άλλες εποχές. Περίμενε να μεγαλώσει. Περίμενε να δούμε πού το πάνε. Συμφέροντα τεράστια παίζονται. Σεμνά και τα κουνά, κάτσε να σε λαμβάνε. Το τέλος οι θυσίες επιβραβεύονται. Θα υπάρχει κάποιο τέρμα. Δεν μπορεί άλλη μια μέρα ας δείξουν ανοχή. Δώσε τόπο στην οργή. Κάνε υπομονή, κι ίσως μια μέρα αρπάξεις την καλή μες στην αναπουμπούλα. Περίμενε, ποιος ξέρει τι, δεν έχει σημασία. Συνήθεια και προσαρμογή φέρνουν επιτυχία. Έτσι, δεν θα είσαι από τους πρώτους που θα μαθαίνουν. Δεν ξέρεις από αυτά εσύ. Άσε τους γνώστες να μιλούν. Περίμενε, περίμενε, δεν τελειώσαμε. Πού πας, δεν έχουν οι συνθήκες οριμάσει. Δεν ήρθα ακόμα σήμα από ψηλά. Μην βιάζεσαι, είναι κρίσιμη η φάση. Περίμενε, περίμενε με ελπίδα, με φόβο, με συντριβή. Όλα είναι μάταια, όλα εκτός από ένα. Την αναμονή. Thank you.
κόκκινη σπαστή του καρέκλα. Κάθε βράδυ τον κόσμο απένιζε. Το αεροκατοικημένο χωριό με το λιγοστό φωτισμό του, τα ταπεινά σπίτια του. Πόσα καράβια σάρβαρα χωρίς εμένα. Πόσες γυναίκες βρέξαν τα χείλη τους άλλες ακρίβες. Κι αυτός εκεί, με τον πόθο άσπιστο, τη μνήμη ζωντανή, παραμυθάς, ονειροπόλος και ένας γάμος χωρισέρωτα, αδιάφορος, συγκυρία της στιγμής, αυλώων στα τερτύπια της μύρης. Έτσι γλιτώνει στη φυλακή καμιά φορά και ξέρεις τι εσύ καπελάρης, ξυλοπολεί και δεμένα κεφάλια, εξευτελισμός για το τίποτα, σοφρονισμός από υπεροψία, εξουσία φασίσουσα σε μια τσίτσικα, τα λιλά και τα μόβ της βελούτσας. Κάπου εκεί αντικρίζει ένα πέλαγος, ένα άλλο χωριό ξεχασμένο. Σαν παιδί είχε ζήσει στις πέτρες του, στη δυστυχία, στη φτώχεια, στον πόλεμο. Ο σκαρφάλωνε βλέπει ως τα ζώα του στο γαλάζιο νερό να μολύσει. Ένα καΐκι ανέφτιαχνα κάποτε, και καμπλάφκα και κάλαμο και καστό και τα γύρω νησιά θα γυρνούσα. Τα ψάρια στα μάτια του, το γυαλί από το κύμα να ρέει, πόση αρμύρα τη σκέψη να καίει και το ταξίδι που ποτέ του δεν έκανα. Ήταν ένας άνθρωπος κάποτε, στριμωγμένος από φύση να πλέει, για την ψυχική του την άνεση, τους άλλους, τα παιδιά κι όσα έρχονται. Και τριμμένο το ρούχο να λιώνει, ώσπου να φέρω και φτηνό μου την κάμισο από τον άλλο εραστή του στελάρα κι η χαρά, η λαχτάρα του, για το δώρο και μόνο. Μα την πίκρα σ' αυτόν που δεν άκουγε θα τη βγάλει μη φορώντας παρόλεξ ή το ακριβό και το έντυπο. Ξέρει την τέχνη της τυραννίας από μικρός και από αρχαίος. Βασανισμένος σωστά, βασανίζει. Ήταν ένας άνθρωπος κάποτε. Χτισμένα τα σπίτια, φορτωμένα με πέτρες τους ώμους, πληρωμένα με φωτιά από χιτήρια, λαμαρίνα που χύνει και δίνει μες τα μάτια της κουμπής. Μια κουβέρτα ρίζει κι μας και τη γάνη. Το κομπό δε μας φύγει γερά ως την Κύπρο. Όντε φτάς το απάκιο του Δήμου σε Τούρκο. Ήταν ένας άνθρωπος κάποτε. Τα σπατάλησε όλα για άλλους και το αντίτιμο ξεροκέφαλα τέκνα θλιμμένα. Και το χώρισμα πόρτα δεν άνοιξε, ούτε γάμους, κανείς για κουλούρια με σφαχτά οι γωνιές του σπιτιού γεμισμένες. Ούτε νοιάστηκαν τη χαρά που περίμενε για τα στόματα, οι βλέμματα, ποιος ξέρει. Ήταν εκεί κάποτε, δεν μιλούσε πολύ για τι θέλει, για το δίκιο και τα δίκο φώναζε. Δεν μιλούσε πολύ και όταν έφευγε, με κοιτούσε μονάχα μην κλάψω, τα χείλη σφιχτά τα κομπόδενε. Ήταν ένας άνθρωπος κάποτε, στηριγμένος γερά στο ανάστημα και τα σπλάχνα σαθρά τον λυγίσαν, μα και πάλι ορθώς ξαπλωμένος. Μια μέρα κοιμήθηκε σπίτι του. Το μπαλκόνι θλιμμένα ζητούσε και με ένα όχ διψασμένο ξεψύχησε στον τοίχο του σπιτιού που ρηγούσε.
Ήταν ένας άνθρωπος κάποτε, γελαστός μες στο χώμα βουλιάζει. Ποιος το ξέρει αν η ζωή τον αντάβηψε ή αν προδομένο σκυλί τον αφήνει. Ήταν σίγουρα κάποτε. Μα τώρα ποιος μπορεί να μου πει τι θυμάται ή αν πέρα από τα σύνορα της μνήμης μου βρίσκεται κι αν η ενέργεια αιώνια είναι. Ξενοδοχεία, εστιατόρια, μοντέρνα κλιματιστικά, τηλεοράσεις, βίντεο, έξυπνοι υπολογιστές για την κατάσταση ανθρώπων. Βλέπεις, ο άνθρωπος κοστίζει πιο πολλά και έχουμε κρίση. Πάσοχα κινητά νέας γενιάς. Σήμερα έχασε το χέρι του Αρσίου. Νέα επανάσταση συγκινητή. Σήμερα έχασε το χέρι του ο Ασίφ. Εκεί που δούλευε σκυφτός στη μηχανή του εργοστασίου. Ευτυχισμένος ο φτωχός που και στον πόνο του ακόμα διασκεδάζει. Τον άστεγο συνήθισε τα βλέμματα που το δολοφονούν κάθε μέρα. Ένα ολόκληρο καλοκαίρι μάταια τον ήλιο έψαχνα. Σύννεφο μαύρο στάθηκε από πάνω μου και μ' ακολούθησε παντού. Ποτέ δεν έγινε βροχή, μα πάντα
τον ήλιο μου έκρινε. Μέχρι που τέλειωσε ένα ακόμα καλοκαίρι στην ανεργία. Μια παραλία προς τα πόδια σου κοιτάς. Το καθυστέρι σε φωνάζει και ματώνεις. Γιατί το ξέρεις ότι δεν μπορείς να πας. Ρουτίνα φάμπρικα ζωή με το κομμάτι. Και εσύ το κάλεσμα της θάλασσας να ακούς. Με τα μοντέρνες αυταπάτες να γυρεύεις. Σε κοινωνία που γεμίζει μαχινούς. Μια παραλία ζωγραφίζει στα χαρτιά σου. Στα δολωμένα κύματά της κολυμπάς. Σαν καραβάκια τα χαρτιά σου θα αρμενίζουν. Εκεί που νόμιζες πως κάποτε θα πας. Ένα παιδικό τετράδιο. Γεμάτο αναμνήσεις του χρόνου. Χθες, σήμερα, αύριο, ένα χαρμάνιο χρόνος. Αφιέρωμα στο φίλο το Λάκη το Σάββα. Χθες, λοιπόν, φασισμός. Σήμερα, ολοκληρωτισμός. Αύριο, τι? Ολοκληρωτισμός. Ασφυκτικός, τετράγωνος, άχρωμος, η ησυχία του συμμετρικού και του στοιχημένου. Γίναμε λοιπόν όλοι όμοι, μα όχι ίσοι, όπως είπε κάποιος μεγάλος ποιητής. Ψάχνω να βρω όχι έναν τρέλο, παρά μονάχα έναν περίεργο ρε γάμο, και δεν τον βρίσκω. Μα ξέρω. Υπάρχουν πάντα κάτι ψυχοναύτες, κάτι ονειροναύτες, σαν τα δέντρα που με τις ρίζες τους ξυλώνουν τα πλακάκια και αποτινάσουν το πετόν. Εσύ, φιλελάκι, ήσουν ένας από αυτούς. Κατέβασες μια σημαία κάποτε και ύψωσες χιλιάδες ιδανικά. Εσύ την κατέβασες. Εμένα όμως που εμείς την ξανανεβάσαμε, είτε με την ανοχή, είτε με την προδοσία, και ο ιερός ιστός δεν το σηκώνει το ρούχο αυτό που το φορέσαμε όλοι εμείς. Τώρα πια, χθες, σήμερα, αύριο, πάλι ένα χαρμάνιο χρόνος. Πλατεία πλαντάρματος, ήχη σαλίγκαρη, συμμαχίες ιαχών από τη μια και απ' την άλλη, όπερες πρώτου λάμψης, η ενσάρκωση των παγετώνων στα εκδοτήρια των ηρώων. Χθες, σήμερα, αύριο, πολλή διάγνωση, μα όχι θεραπεία. Αλλά παιδιά, αν δεν αγαπήσουμε την ομορφιά, δεν θα καταργήσουμε ποτέ την ασχήμια. Σας ευχαριστώ. Επρέστηψης προδοσίας, ειδονικές, σαρδόνιες διακοιμάνσεις, ηθικής παρανομίας. Η γοητεία της περιγραφής έγινε στο ότι δεν θέλεις να τελειώσει η αθηναϊκή βεγγέρα και έτσι τραβάει, τραβάει, ώσπου να ξημερώσει. Δυστυχώς, δεν υπάρχει άπειρο. Έρχεται πάντα το πρωί. Η καθημερινότητα σου τσεκίζει τα κόκκαλα. Ενώ η νύχτα γεννιέται ώρα 8 και μέχρι να ξεφτύσει είναι μια μεγάλη δίβα του πεντάγραμμου που κάθε βράδυ γυράσκει αείδητα σκόμενα.
Έγω σαν κουμπούν. Φαίνονται σαν αληθινά. Ανατριχιάζεις. Έπειτα η θάλασσα της μνήμης τα πάει πίσω. Τα συγχωνεύει με τα άλλα. Τα κάνει μια μάζα σκούρα, υγρή, ρευστή, φοβιστική. Κρατάς την αναπνοή σου. Σκελετωμένοι έρωτες, σκελετωμένες φιλίες, νεκραναστημένοι, έρχονται σιγά σιγά έξω και τσου ξανά μέσα. Δεν φεύγουν ποτέ από το πυθμένο της ψυχής. Πώς θα διώξεις το κακό? Δεν θα το διώξεις. Μέσα στο μηνύ. Εκεί θα κοιμάται, σαν πλάσμα του υπονόμου. Μόλις βρει ευκαιρία θα ξεμπουκάρει με τα βρωμονερά του, θεργεμένο, και θα σταθεί ξανά απέναντί σου.
Κολοτρυπίδα με κουράδες γεμιστές και καριολαρία στην Χεζούπολη που σκατοτρώς για μυολίνη μου. Πάρτο! Αζωνάκι στην εγχολάρα του κολπός σου. Πας και σου φτιάξει το μανιβελάτο της καραφλοκολάθρας σου. Δες δέντρα. Δες δόντια. Δες τη μάνα σου που γλύφει κατορριμμένες πόδιες. Φάε τώρα χώμα αγνό ελληνικό σε τάφο φρέσκο ανοιγμένο. Αρέσει δεν αρέσει, πάντα θα το σκάνε τα πουλιά. Φώναξε, κατηφορίζοντας το δρασκελιές από την κορφή του όρους. Σε τροχιά σύγκρουσης ανεφορίων με τους πλατύποδες της παιδιάδας. Ανακρίνοντας τα μάτια τους στο φως μιας δάδας, βουτώντας μέσα στις καρδιές, ρωτώντας με δάκρυα. Ελλάδα που ανθίζεις ξεροσφύρι, αγκάθι πίσω από τις γραμμές, καβάλα πάνω στις νότες, με διαιτολόγιο πολυτελές, αόρατα στο μέτωπο προγραμμένο, όσο πιο νόστιμων, πιο τολμηρών, κατατρώς χιλιετίες τώρα. Στην κανιβαλιστική αντιφαγία σου, η δηλία, το προφήτη Ανθαναήλ τρέφει. Δεν είναι τότε παράξενο που χίλια ψεύδι βρέχεις στην κορυφή σωρού παλήψης του από διπλοπαρκαρισμένα βρέφη. Πατρίδα, αξίζει πάντα να πληρώνεις να δεις το τέλος της παρτίδας. Ασφαλίζεται η ανικανότητα. Επιβραβεύεται η δολιότητα. Η μαμάκιας, ο παπάκιας. Ή να κοιτάνε παιδιά. Η φαντασία σε νοσηρές διαδρομές. Ελαίο διαδικτύου, η φαντασία σε νοσηρές διαδρομές παραδίδει το μέλλον των γυναικών εις μέλος μινοτάβρου. Αφού τους υπτάμενους Ολλανδούς αντικατέστησαν ψηφοφόροι υπτάμενοι, τι κι αν επέρονται πως πάτησαν στον Άρη, ούτε το σημείο κάτω από το βράχο θα λες του μαγάβριου γρίφου. Την Παναλυτέ αγάπησες πολύ και φόρτωσες του κόκορα να κυνηγάει το θάμα. Στο πίσω σου, η συμμορία των βακτηρίων διαδηλώνει σε στάση λωτού. Καμιά σχέση με τους νοσταλγούς των θρόνων. Το γάρ πολίτης θλίψεως γεννά κακές κρίσεις. Γδυθήκαμε να δούμε ποιοι είμαστε στον pop ήχο να σφαλιούς αμπάνιες. Τι πρέπει να κάνουμε στη συνέχεια, δάσκαλε? Εγώ νόμιζα πως εσύ είσαι το δάσκαλο. Ωραία, καλό ήταν για ζέσταμα. Πάμε, παιδιά. Mick Jagger, I need a bottle.
for real in performance 1917. Look at this man, look at the French kiss. This is the best. Μια ωραία σαν γιάση. Δεν λέει να γιάσει. Φανερώνει τον Αγγελική μια αδάπτυστη στιγμή, ενώ πρόκειτο γοργά να διαπτυριστεί στη Βουδαπέστη. Βουδαπέστης να σταθεί. Πότε λιάζεται ξαπλωμένη σε μια κουπαστή, πότε σώζει δυο παιδάκια που όσο τα πουλούσαν παϊδάκια στο νέο Δελφή. Στο βαθύ κάθισμα, την εμόφυρτη αυγή, έχω να αποθέσει ελπίδες θεραπείας για μια σπάνια αρρώστια που με τυραννεί. Σκλήρες. Κασαμπλάκας. Ω αναγνώστη, δεν βρίσκω γιατριά στην προσοχή. Αναζητώ ίαση στις αγκάσεις τοπικός φιλιάς, όταν το βαθύ κάθισμά της ταλάζει αυροσία. Και ευλογείς ερχόμενος με πειρακτωμένο υδραργύρο κίνηση ανωδική, ο θαλερός κατόπαρτος της Καζαμπλάνκα σε μυστική ίδρυση. Παρεμπιπτόντος αναγνώστα, πείτε του χριστιανού σας θείου, ενώ γονεύει την βραδινή κομπόστα, πως με τη μαλακία και την εθάλη γλίτωσαν τα καλόπαιδα στην εκάλη από την εθνική μας παρασάλη, για κλεμμένα, αρματωμένα μάρμαρα του παρελθόντο κλαίου. Σβήσε το πορτιτά που φέρνει στην εξημερωμένη σου πένα, ώσπου να βρεις ένα παρελθόν προγονικό ή μη πιο ριζοσπαστικό για σένα. Φτάσου κι άναψε στιές πυρκαγιάς στον αγαλμάτο της σκιώδη παρουσία που ξεστήνονται για να δώσουν τη θέση τους σε στάρ στα καλυστία. Βουτυγμένος ως το λαιμό σε ομιγλώδη έλλη, από το τίποτα βγαλμένη, θρέψε στον κόρφο σου λεπίδα του κανένα την ελπίδα. Το φάβο στο εξελωμένο οριζόντα σφυρίζουν αντιγόνα, διάτοτα, το διόσπορο φωτοβολαβέλι. Όσο το όνειρο δεν υπακούει σε κανένα θεό, τίποτα το γατόπαρδο δεν ανακαλεί στα όρια κόσμου τρελοκοπλίων. Στο βαθύ κάθισμα της πανόριας ανιάση, αν όχι σάνιδας, αν όχι φρίσκης, σάνι αν υπερθέτως φιλοδοξώ να επιχειρήσω το μικρόφωνο στο μικρό. Στερεότυπη υπόκληση, κολλόπεδα. Κι εγώ νόμιζα ότι είχα κοινό. Πεντάλεπτο. Περίμενα τον εαυτό μου φαίνεται, γιατί δεν είχε έρθει ακόμα.
πατέρα και με φόρτωσες πεντάετη. Με τόσες παντομένες τονευρίσεις. Μέρος του 63. Προμηνύων διασκούνταν στα μαντρώματα. Βιαστημένη σε πλέον. Καπετάνιο στα πουμένια στα λιγάρια. Όσο για τη μαντρώνησο. Τη λένε λόγκαρο. But Father, thanks. Στο κέντρο του κόσμου. Ο Νέα Υόρκη, όπου με έστειλες να μορφωθώ. Σε αυτούς που δώσαμε του Προμηθέα το φως και μας επέστρεψαν ένα βλέμμα ανοιχτός. Τις σκέψεις άγγιξαν τα λάθη. Κι αφού βλέμμασα τις βεβαιότητες των πολλών, τους λόγους αφιγράστηκα των αναλογιών. Σπούδασα την αμεριμνηθία. Σπούδασα την αμεριμνησία. Αληθόρησα στην ισκαμψία. Χαμογέλασα στην μαλακία. Σήκωσα ψηλά τα χέρια στην βλακία. Κι όσο πιο εφάνταστα γινόταν, γνώρισα τον Κάλλο στο εκρηκτικό, αλλά και τον Νίκολα Σκάλα στις διαρκούς επανάστασεις. Δίκως του τάδε γλύφθη τα εκπέρους και του δίνα. Εδώ να δούμε τι θα δούμε. Στην ημετέρα Μανανία που επέστρεψα, το μότο καλά κρασιά κρατεί ακόμα. Δω! Στην όδης δύναμη, ο κόδης άγρια. Κι ό,τι αρπάξει, ας το πράξει. Η βήτα όψη τους, άδει κατά πόδα σου δωρός. Τι λέμε τώρα. Θα τον εξορίσω, θα τον κλείσω σε κλουβί και